στόχος τους τα αυτοκίνητα με αθηναϊκές πινακίδες στις κεντρικές διασταυρώσεις. Και μόλις τα δουν, δεν διστάζουν να επιτεθούν με κάθε μέσον, ακόμα και με κάδους απορριμμάτων. Οι εξαγριωμένοι νεαροί που καραδοπούσαν στο φανάρι βρήκαν ένα καινούριο στόχο. Και με την ευκαιρία, ο Φέρελπης, αυτός νέος που βλέπουμε στα πλάνα μας, φροντίζει να ανανεώσει και την καρταρόμπα του με ένα μπουφάν που άρπαξε από το μπαγκάζ του αυτοκινήτου. Οι υπόλοιποι τραμπούκοι δεν χάνουν στιγμή. Συνεχίζουν να σπάζουν τζάμια, να κλωτσούν και να ανοιγοκλίνουν τις πόρτες και να χτυπούν όπου και όπως μπορούν τους άτυχους επιβάτες. Τελικά, οδηγός και επιβάτες κατάφεραν να ξεφύγουν, ενώ ακόμα στην περιοχή δεν είχε εμφανιστεί η αστυνομία. Λίγο μακρύτερα, ο οδηγός μιας μηχανής βρίσκεται στο έδαφος, το έλεος δεκάδων εξαγριωμένων τραμπούκων. Μπορεί τα μέτρα της κεφάλι. Αμέσως μετά, ολόκληρη η ομάδα επιτίθεται. Κάποιος τον χτυπάει εξ επαφής στο πρόσωπο. Οι αναρχικοί επιτίθεται σε όλα τα αυτοκίνητα που έχουν αριθμό κυκλοφορίας από την Αθήνα. Τραυματίζουν με μαχαίρι έναν οδηγό. Στο παρπρίζ ενός οχήματος εξφενδονίζουν ένα φλεγόμενο κάδο απορριμμάτων.